Έχω περάσει πολλά στη ζωή μου, γιατρέ. Και το πρόβλημα ποιο είναι? Μια γυναίκα, γιατρέ, αδιαφορεί. Της μίλησα για τέχνη, για λογοτεχνία, για ποίηση. Μέχρι που την πήγαινα για φαγητό σε μοριακή κουζίνα. Που την πήγαινες για φαγητό? Σε μοριακή κουζίνα, γιατρέ. Ξέρω από γυναίκες. Τη μαύρη στην τύφλα ξέρεις. Λοιπόν, πάρε αυτή τη συνταγή και έλα σε 2 εβδομάδες να τα ξαναπούμε. Καλώς τα παιδιά. Καλώς τους. Ξέρετε, ο γιατρός μου έδωσε μια συνταγή. Θα μπορούσατε να... Μάλιστα. Κατάλαβα. Μπορείτε. Αν μπορούμε, 50 χρόνια ίδια συνταγή. Καθίστε και ερχόμαστε. Γιάννη, τι μπιφτέκι ήταν αυτό. Είσαι ο άντρας της ζωής μου. Γιατρέ μου, αυτό δεν είναι μπιφτέκι. Είναι έρωτα.